Ο υπολογός του Εθνικού Αναποστρατείας Αθήνης Ευάγγελος του Σωτηρίου, με αριθμό Μητρώου 41541, γεννήθηκε στο χωριό Λεωφόρο των Λουτρικάλων το έτος 1945 και ονομάστηκε υπουργός το έτος 1981. Προήλθε μέχρι τον βαθμό του υπουργού, υπηρέτησε σε διάφορες μονάδες και επιτελικά γραφεία, ανάλογα κάθε φορά τον βαθμό του. Διοίκησε σε μονάδες και διευθύνσεις επιτελείου ως τεχνίτης αεροσκαφών στο 307 GI και ελικοπτέρων στο 24 ΣΕΑΣ. Αξιωματικός επιστρατεύσεως και αξιωματικός του τρίτου γραφείου στο τρίτο λόγο επιστρατεύσεως. Φοιτήσε κατά τη διάρκεια της σταδιοδρομίας του στα διάφορα σχολεία του όπλου, καθώς επίσης και στα παρακάτω. Στη Σχολή Μηχανικού, στο Κέντρο Εκπαίδευσης Τεχνικού, στη Στρατιωτική Σχολή Ξένων Προσώπων, στο Κέντρο Εκπαίδευσης Τεχνολογίας Στρατιού, ως τεχνικός κινητήρων στις ΗΠΑ και στο συγκρότημα Σχολών Τεχνικού. Τιμήθηκε με το παρακάτω παράσημα και μετάλλια για τις υπηρεσίες που προσέφερε στην πατρίδα του με το μετάλλιο Ευδοκίμου Υπηρεσίας Γ' τάξεως. Ο υπολογός τεχνικού Ζαφύρης Ευάγγελος υπήρξε ένα άξιος τέλεχος του στρατού μας, που εκπληρώνοντας καθημερινά το καθήκον του, τίμησε με την προσφορά του την υπηρεσία. Εδώ, σήμερα, η οικογένεια του στρατού μας, η δική του οικογένεια, αποχαιρετά ένα αγαπημένο μέλος της. Οι συνάδελφοί του νιώθουν βαθύτερη θλίψη μπροστά σε αυτή την απώλεια. Με σεβασμό στον πόνο και την οδύνη, εκφράζουμε τα θερμά και ειλικρινή μας συλληπιτήρια στην οικογένειά του, στην οποία δηλώνουμε την αμέριστη στήριξη και συμπαράστασή μας. Ευχόμαστε από καρδιάς ο Θεός να τον αναπαύσει και να δίνει δύναμη, κουράγιο και υπομονή στα αγαπημένα του πρόσωπα. Η Χαλία και η ευρύτερη περιοχή από σήμερα είναι φτωχότερη. Είναι φτωχότερη γιατί έχασε ένα εκλεκτό μέλος, το οποίο είχε πολύ μεγάλη προσφορά σε πολλούς τομείς. Δεν θα αναφερθώ στην στρατιωτική του σταδιοδρομία, διότι ο προλαλής της αξιωματικός τα είπε όλα. Εγώ θα ξεκινήσω από τη δράση του για την ανέγνυση του Ιερού Ναού στον οποίο σήμερα βρισκόμαστε. 3 φορές ο ίδιος, όσο και ο μακαριστός ιερέας τότε, ο Βασίλειος Κιώτης, πήγαν στη Γερμανία και έμειναν 15 μέρες σε κάθε έξοδο και έκαναν τον έρανο, ο οποίος είχε την έγκριση της Ιεράς Μητρόπολης, δίδοντας ταυτόχρονα με την ίσπραξη και την απόδειξη, και έφερναν σε κάθε τέτοια εξόρμηση περίπου 200.000 μάρκα. Αν υπολογίσουμε ότι 3 χρόνια, ότι 3 φορές το έκαναν αυτό, είναι αντιληπτό ότι ο Ιερός Ναός αυτός που σήμερα το θαυμάζουμε όλοι, έγινε με τη μεγάλη συνεισφορά των 2 αυτών προσώπων μακαριστών πλέον. Η δράση του όμως δεν περιορίστηκε μόνο στον έρανο που είπα προηγουμένως, αλλά και στον αθλητικό τομέα. Καθόν χρόνο υπηρετούσε στις ένοπλες δυνάμεις, ταυτόχρονα υπήρξε και ποδοσφαιριστής της Αλεξανδρούπολης, αλλά κυρίως του αθλητικού ομίλου του νεοχωρίου τότε, Αθλητικός Όμιλος Διγενής. Αυτή ήταν η ονομασία του. Επί πολλά έτη προσέφερε τις υπηρεσίες, ήταν ο βράχος της άμυνας του Διγενή και αργότερα έγινε και προπονητής και παράγοντας. Και όχι μόνο σε τοπικό επίπεδο, αλλά σχεδόν σε πάρα πολλές ομάδες του νομού Τρικάλου. Εκτός όμως από την αθλητική αυτή δραστηριότητα, ο Βαγγέλης επέδειξε πολύ μεγάλη προσφορά στην τοπική αυτοδιοίκηση. Είναι όμως άξιον αναφοράς οι 2 ενέργειές του που έσωσαν ζωές. Η μία ήταν την εορτή των Θεοφανίων έξω στο ποτάμι κατά την τελετή αγιασμού των υδάτων. Ένας συμπολίτης μας
έπεσε μέσα στο νερό, λόγω επιληψίας που έπασχε. Σε χρόνο ρεκόρ, με τα ρούχα του, μπήκε ο Βαγγέλης μέσα στο ποτάμι, που εκείνη την ώρα φαίνονταν μόνο το παλτό του, είχε πατώσει μέσα και τον έσωσε τη ζωή. Άλλη τέτοια πράξη αλτρουισμού υπήρξε και όταν είχαμε την κακοκαιρία στην Κρήτη. Ως αντιδήμαρχος τότε, γύριζε με το εξικαπτικό μηχάνημα και κατόρθωσε να απεγκλωβίσει έναν κάτοικο, διότι μέσα από το αυτοκίνητο, διότι θα τον παρέσυρε το ορμητικό ποτάμι. Η μεγάλη του όμως προσφορά στον τόπο μας ήταν στην τοπική αυτοδιοίκηση. Τον πρώτο χρόνο που εκλέχθηκε δημοτικός σύμβουλος, είχε την έμπνευση και το όραμα να γίνει μία τράπεζα αίματος, ώστε ο κάθε άρρωστος που είχε ανάγκη από μετάγγιση να απευθύνεται και να βρίσκει αμέσως το αίμα του. Και πράγματι το όνειρο αυτό το υλοποίησε ο Βαγγέλης. Έγινε η τράπεζα αίματος με τις άοκνες προσπάθειές του. Βέβαια, όταν απεχώρησε ο Βαγγέλης, δυστυχώς διαιτήθηκε η τράπεζα αίματος. Οι συνεχιστές δεν έδωσαν ιδιαίτερη βαρύτητα στην πράξη αυτή. Όταν για πρώτη φορά ορκίστηκε αντιδήμαρχος, μου ζήτησε αν υπάρχει συνταγή εκτέλεσης καθηκόντων που να μην ζημιώνεται ο πολίτης. Του είπα τέτοια συνταγή, Βαγγέλη, δεν θα βρεις πουθενά, αλλά θα σε υπενθυμίσω δύο ρίσεις του Ιησού Χριστού. Η μία, όσοι μισείς, εταίρο μη ποιήσεις. Αυτό που εσύ μισείς δεν πρέπει να το κάνεις στους άλλους. Και η άλλη ρίση του Θεού είναι αγάπα τον πλησίο σου σε αυτόν. Με αυτά τα δύο θα καταστείς όχι αλάθαστος, γιατί μόνο ο Θεός είναι αλάθαστος, αλλά όμως θα είσαι ένας αντιδήμαρχος ο οποίος άσκησε τα καθήκοντά του και περιόρισε στο ελάχιστο τα λάθη του. Και πράγματι ο Βαγγέλης τα εφήρμοσε. Η προσφορά του ήταν πάρα πολύ μεγάλη, σε πολλούς τομείς. Η Γαλλία οφείλει πολλά στο Βαγγέλη. Δεν θέλω να μακρηγορήσω λέγοντας παρόμοιες περιστάσεις σεβόμενος στον κόπο, αλλά θα πω μόνο ότι και την ανίατο αυτή ασθένεια που είχε, την πάλεψε σαν ήρωας. Δεν φοβήθηκε το θάνατο. Πολλές φορές έλεγε, σε μένα τουλάχιστον και σε άλλους, ότι φεύγω ευχαριστημένος γιατί προσέφερα. Το εξήγησα ότι όλοι εκεί θα καταλήξουμε. Ο άνθρωπος, του λέω, εκχώς και εσού να απελεύσετε. Άρα λοιπόν, εκεί θα καταλήξουμε όλοι οι Ευαγγέλοι. Μας 1, μας 2, μας 5 χρόνια, εκεί θα καταλήξουμε. Να φροντίσουμε τουλάχιστον να έχουμε μια κοινωνική προσφορά προς τον συνάνθρωπο. Και πράγματι το αντιμετώπισε το θάνατο με αυτόν τον λογισμό που σας είπα τώρα και οφείλουμε να το αναγνωρίσουμε. Ας είναι λοιπόν το χώμα της πατρόας γης που θα το σκεπάσει ελαφρό και ο παράκλητος Θεός να τον ανταμείψει όπως αυτός ξέρει για όλες τις αγαθοερικές πράξεις του. Αιωνία η μνήμη του. Ο καφές στην τύχη του μακαριστού του Θόδωρου στο Πριτσούλη, επίσημη και διαμοναχανή, να περάσει μέσα από το σπίτι και στην επιτυχία σε πιάση. Αγαπητοί χριστιανοί, συνηθίζεται σε ανθρώπους οι